σωστά τα μηνύματα των θεών και όσα έχουμε μάθει ως τώρα. Αν είναι σωστά αυτά που γνωρίζουμε, τότε ο γιος μου, ο Ξέρξης, άφησε πίσω του στρατό εκλεκτό να συνεχίσει τον πόλεμο. Μα οι ελπίδες του είναι πλάνες. Σίγουρα τώρα βρίσκεται κοντά στο ποταμό Ασοπό, που ποτίζει την πεδιάδα και κάνει πλούσια τη γη των βιωτών. Εκεί η πιο μεγάλη συμφορά τον περιμένει. Τιμωρία στην έπαρση και στους άθεους τρόπους, γιατί αυτοί όταν πήγαν στην Ελλάδα δεν τράπηκαν να κλέψουν των θεών τα αγάλματα και τους ναούς να κάψουν. Αφανιστήκανε οι βομοί, τα ιερά των θεών κρεμιστήκαν και σκορπίστηκαν πάνω στο χώμα. Μα όσο έκαναν κακό, το ίδιο θα πάθουν. Τα χειρότερα έρχονται. Η συμφορά ακόμα αναβλύζει. Θα είναι τόσο μεγάλη η σφαγή από τη λόγχη τη δωρική, που αίμα πηχτό θα ποτίσει τη γη των πλατεών. Και άφωνη σωρή των νεκρών, ως την τρίτη γενιά θα διδάσκουν. Οι άνθρωποι χωρίς έπαρση πρέπει να ζούνε, γιατί όταν ανθίζει η έπαρση, καρπίζει το στάχι του ολέθρου και δάκρυα τότε θερίζεις. Γι' αυτό εσείς που διαβάζετε αυτές τις τιμωρίες, να θυμάστε πάντα την Αθήνα και την Ελλάδα. Και ούτε κανείς να περιφρονεί τη σημερινή του τύχη και αναζητώντας περισσότερα να χάνει τα κεκτημένα. Είναι ο Δίας τιμωρός της έπαρσης και αυστηρά την κρίνει. Γι' αυτό εσείς που έχετε το χρήσμα της σοφίας, συμβουλέψτε το γιο μου να πάψει πια, να προσβάλλει με τόση έπαρση τους θεούς. Και εσύ, σεβάζει μια μητέρα, αγαπημένη του Ξέρξη. Πήγαινε στο παλάτι, φέρε την πιο ωραία φορεσιά, το γιο σου να υποδεχτείς. Από το πόνο του έσκισε τα πολύχρωμα ρούχα του και από το κορμί του κρέμονται κουρέλια. Με λόγια τρυφερά ησύχασέ τον, γιατί το ξέρω. Μονάχα εσένα μπορεί να ακούσει. Εγώ ξαναγυρίζω στην αγκαλιά της γης. Φίλοι μου, σας χαιρετώ και να θυμάστε, παρά το βάσανό της, να χαίρεστε την κάθε μέρα, γιατί τα πλούτη στους νεκρούς διόλου δεν ωφελούνε. Thank you.
σκίσανε τα σωμικά μου. Με πληγώνει. Να ακούω για κουρέλια που ετοιμάζουνε το γιο μου. Βγαίνω. Θα φέρω καινούργια στολή από το παλάτι για το γιο μου. Την ώρα της δυστυχίας δεν θα ξεχάσουμε τους πολύ αγαπημένους.
δυστυχώς εγώ. Μοίρα, μισητή και απρόσμενη. Γιατί να σε συναντήσω? Πόσο σκληρά χτύπησε ο Θεός το γένος των Περσών. Τι θα πω γίνω τώρα? Καταραίω αντικρίζοντας τους σοφούς της πόλης. Μακάρι δύο να με έπαιρνε ο θάνατος μαζί με τους νεκρούς μου άντρες. Βασιλιά, τιμή στο γενναίο στρατό, τη δόξα και το καμάρι των Περσών. Τιμή στους άξιους άντρες που η μοίρα τους θέρισε. Θρηνή χώρα ολόκληρη τα νιάτα που αφάνισε ο Ξέρξης στηβάζοντας Πέρσες στον Άδη. Γιατί εκεί κατέβηκαν πολλοί, χιλιάδες άντρες για πάντα χάθηκαν, οι πρώτοι της χώρας. Αλίμονο, αλίμονο στα άξια παιδιά μας. Βασιλιά μου, η γη της Ασίας γονατίζει. Είμαι ένας άθλιος που γεννήθηκα για να κάνω κακό στο γένος και στη γη των προγόνων. Με θρήνω, σε καλωσορίζω. Με μυρολόι σπαραχτικό τα δάκρυά μου σου στέλνω. Κλάψτε, θρηνήστε, γιατί η μοίρα στράφηκε εναντίον μας. Θα κλάψω για τα βάσανα που μας έφερε η θάλασσα. Θα πενθήσω τη γενιά και τη χώρα μου. Θα βγάλω κραυγές και θρήνω θα πω βουτυγμένο στο δάκρυ. Με τους Ήρωνες συντάχθηκε ο Άρης και βγήκε νικητής. Με τους Ήρωνες συντάχθηκε. Με πλοία ορματώθηκε τη μαύρη ρήμαξη θάλασσα και την καταραμένη ακτή. Πού είναι οι φίλοι μας? Πού είναι οι σύντροφοί σου? Ο Φαρανδάκης, ο Σούσης, ο Πελάγων και ο Αγαβάτης, ο Δοτάμης, ο Ψάμης και ο Σουσισκάνης που άφησε τα εκβάτανα. Πού είναι ο Φαρνούχος σου, ο γενναίος Αριόμαρδος? Πού είναι ο Σεβάλκης ο Άρχοντας, ο Λίλαιος ο Ευγενής, ο Μέμφης, ο Θάριβης, ο Μασίστρης, ο Αρτεμβάρης? Γι' αυτούς σε ρωτάω ξανά και ξανά. Το γιο του Βαταχώνου τον Άλπιστο, που ήταν πάντα το τρίτο σου μάτι και το στρατό σου μετρούσε, και το γιο του Σισάμι, το γιο του Μεγαβάτη τον Πάρθο και τον Οϊβάρη τον Μέγα, τους άφησες? Τους άφησες? Ω, τους δύστυχους. Τα χειρότερα είναι αυτά που μας λες για τους ένδοξους Πέρσες. Νοσταλγούμε κι άλλους ακόμα. Τον Ξάνθη με τους Μύριους Μάρδους, τον Άριο και τον Ανχάρη, το Δίεξη και τον Αρσάκη, τους αρχηγούς του Ιππικού, και τον Ιγδιδάτη, τον Λιθύμνη και τον Τόλμο στη μάχη Αχόρταγο. Τα έχω χαμένα. Σαλεύει ο νους μου που δεν τους βλέπω πίσω από το άρμα σου να ακολουθούν. Χάθηκαν οι αρχηγοί του στρατού. Χάθηκαν άποψη. Αλίμονο. Αλίμονο, αλίμονο. Αλίμονο. Μας στείλαν οι θεοί ανέλπιστη συμφορά. Πώς ξεδιαλύνει τώρα η θεϊκή κατάρα? Ποια δυστυχία για πάντα μας χτύπησε? Μας χτύπησε. Το βλέπω. Μα φανισμό. Μα νίκους το κακό. Δυστυχώς. Πέσαμε πάνω σε Ήωνες άξιους ναυτικούς. Άτυχο το γένος των Περσών στους πολέμους. Άτυχο, ναι. Έχασα τόσο στρατό, δύστυχος. Και τι δε χάθηκε, μεγάλε βασιλιά των Περσών? Βλέπεις τι μου απόμεινε από τα όπλα μου? Βλέπεις
τη φαρέτρα μου! Είναι το μόνο που σώθηκε! Η θήκη για τα βέλη! Τόσα λίγα! Από τόσα πολλά! Μείναμε πια δίχως συμμάχους. Ο λαός των Ελλήνων δεν αφήνει τη μάχη. Είναι πολύ γενναίος. Τα μάτια μου είδαν ανέλπιστη συμφορά. Είμαι γυμνός! Είμαι γυμνός δίχως φρουρούς! Γιατί χάθηκαν στη θάλασσα οι δικοί μας! Κλάψε! Κλάψε τη συμφορά! Και πήγαινε στο παλάτι! Τη μαύρη συμφορά! Απάντησε στο θρήνο, με θρήνο δυνατό. Δώρο δύστυχο, σε δύστυχους, για δυστυχίες! Μαζί μου κλάψε γοερά. Αλίμονό μου, η συμφορά είναι βαριά. Και ο πόνος μου φουντώνει. Χτύπα το στήθος, χτύπα το και σπάραζε για χάρη μου. Απάντησε στο θρήνο με θρήνο δυνατό! Κασκεύασε τον ήλιο καταχνιά. Το θρήνο δυνάμωσε! Ερημαγμένη μου πατρίδα. Άμυρη ορφανή γενιά. Δυστυχία και θλίψη. Λένε τα μάτια σου. Ναές, Άναες, Άναες. Τρέχουν τα δάκρυα ποτάμι. Ναές, Άναες, Άναες. Ναές, Άναες, Άναες. Η μοίρα τους θεούς είναι γραμμένη. Άνθρωπος δεν την άλλαξε ποτέ. Κι εκείνος που πασχίζει και επιμένει μέσα στο αίμα πνίγεται. Φώναζε! Φώναζε! Κι εγώ με θρήνος απαντώ! Τη γη της Περσίας. Αν δούμε στην πόλη να αρχίσει ο θρήνος. Να θρηνείς προχωρώντας ταπεινά και αργά. Τη γη της Περσίας.